κοντά το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλωσορίζω τους καινούριους φίλους που αυτή τη βδομάδα γράφτηκαν αρκετοί. Σας ευχαριστώ πολύ για την εγγραφή σας, για την προτίμησή σας και φυσικά εσάς τους παλιούς μου φίλους που βρισκόμαστε κάθε εβδομάδα, 2 φορές μάλλον την εβδομάδα, κάθε Πέμπτη στις 8 και κάθε Κυριακή στις 8. Ελπίζω να είστε καλά, καλά να ξεκίνησε η εβδομάδα, τα τζιτζίκια ακόμα κάνουν οι χοροδίες τους μια χαρά, λειτουργούν. Βέβαια δεν έχει τόση ζέστη όσο είχαμε, είναι πιο ήτια και δεν έχω ανάψει air condition. Με βλέπετε εμένα, με έχει πάρει το ρεύμα, είμαι πιο ευαίσθητη στο ρεύμα παρά στο air condition και έχω κάνει το τεστ, δεν έχω τίποτα, απολύτως είναι το μπουκό. Ωστόσο η δουλειά δεν περιμένει και σήμερα θέλω να σας φτιάξω, να σας δείξω τον τρόπο που φτιάχνω εγώ το κεμπάπ ή το λουλά κεμπάπ που λένε. Το αρμένικο κεμπάπ είναι το λουλά κεμπάπ που λέμε και όλα τα άλλα είναι κεμπάπ. Κεμπάπ είναι, ξέρουμε ότι είναι κεφτέδες ας πούμε, λιγάκι πιο μακρόστενα, ξέρουμε πάρα πολύ καλά από το Θανάση, από Μπαϊραχτάρι που ξέρουμε στην Αθήνα και πολλές φτιάχνουν και στο σπίτι στα μπαρμπεκιού. Εγώ θα σας δείξω τον τρόπο το δικό μου, τα παιδιά μου το λατρεύουν, η γη μου και ελπίζω και αυτή τη φορά να μου βγει πολύ καλά. Και αυτό που θέλω να σας δείξω είναι, να σας πω, τα υλικά. Επίσης θα σας δείξω και μία κατσαρόλα καινούρια που πήρα, αλλά όλα με τη σειρά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Λοιπόν, αυτή εδώ την ομορφούλα την αγόρασα εχθές στο Lidl, 22 ευρώ και κάτι ψηλά ή 22,99, δεν θυμάμαι, ή 22 και κάτι, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι ήθελα ένα μικρό, δηλαδή αυτό έχει χωρητικότητα 2 λίτρα και 200 γραμμάρια. Είναι μαντεμένια, αρκετά βαριά, αλλά όχι τόσο βαριά όσα είναι οι δικές μου, όμως για τα λίτρα της είναι εντάξει, είναι μια βαριά κατσαρόλα. Λοιπόν, αυτό που μου άρεσε επίσης είναι ότι είναι εμαγέ μέσα, είναι λευκό, δεν είναι σαν το χιτοσίδερο που έχω με ειδική επικάλυψη. Έχω τις Le Croisette με λευκό, με μαγέ, την μπλε αν θυμάστε. Πάντως αυτή είναι μία κατσαρολίτσα, μία κουκλίτσα μικρή, είχε σε κόκκινο χρώμα, είχε σε μαύρο και είχε και τις γάστρες μακρόστενες. Λοιπόν, εγώ χρειαζόμουν μία τέτοια για μικρές ποσότητες φαγητού και σας το συνιστώ τώρα, αν μπορείτε να το πάρετε, νομίζω ότι θα τα βρείτε. Και πάμε να σας πω τώρα τα υλικά μας. Λοιπόν, εδώ έχω μισό κιλό κιμά αρνίσιο ή προβατίνα, καλύτερο είναι προβατίνα, το ιδανικό είναι προβατίνα, αλλά εγώ ξεχάστηκα και ζήτησα το χασάπι να μου κόψει αρνί. Δεν χαλάει, θα είναι πιο τρυφερό, απλά η προβατίνα έχει πιο έντονη γεύση για κεμπάπ που είναι κατάλληλο ας πούμε. Και μισό κιλό μοσχαρίσιο κιμά, λιγότερο λιπαρό. Θα πάρετε καθόλου, αν μπορείτε να πάρετε καθόλου λιπαρό, διότι το αρνί θα βγάλει το λίπος του. Μερικοί το βάζουν και το λίπος όπως είναι, το ψιλοκόβουν και βάζουν, εμείς δεν θα κάνουμε τόσο βαρύ. Οπότε είναι 500 γραμμάρια αρνίσιος κιμάς, 500 γραμμάρια μοσχαρίσιος, περασμένος 2 φορές, θα το ζητήσετε 2 φορές να σας το περάσω. Λοιπόν, και για αυτή την ποσότητα του κιμά θα χρειαστούμε ένα μικρό κρεμμύδι ξερό, μία σκελίδα σκόρδο και πάμε να σας πω τα ζαρζαβατικά που θα βάλουμε.
1 κουτάλι του γλυκού κίμινο, 1 κουτάλι του γλυκού γλυκιά πάπρικα. Εδώ έχω χαρισά. Χαρισά είναι μία πάστα, θα σας δείξω αυτή εδώ. Θα τη βρείτε σε σούπερ μάρκετ, όλα τα σούπερ μάρκετ το έχουν. Είναι μία πάστα από τσίλι πιπεριά, η οποία εμπεριέχει λίγο κόλαντρο, λίγο κίμινο και λίγο σούμακ, που είναι πάρα πολύ κατάλληλο για τα κεμπάπ. Μπορείτε να το παραβλέψετε. Αν δεν το αγαπάτε, σε αυτή την περίπτωση θα βάλετε λίγο σκόνη από πάπρικα καυτερή. Έτσι. Λοιπόν, δεν θα πάρετε πολύ, λιγότερο από μικρό κουταλάκι του γλυκού την πάστα, γιατί είναι πάρα πολύ δυνατή. Επίσης, μπόλικο φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι και το αλάτι. Ούτε λάδι, τίποτα. Αυτά είναι όλα τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε επίσης τα καλαμάκια που είναι για τα σουβλάκια, ξέρουμε τα λίγο πιο μεγάλα, να τα πούμε έτσι. Εννοείται ότι μπορείτε να το φτιάξετε και χωρίς τα καλαμάκια. Απλά με τα καλαμάκια θα σας δείξω πώς θα τα φτιάξω για να ψήνονται γύρω γύρω, δηλαδή να μην ακουμπάνε το πάτο του σκεύους που θα το βάλουμε. Λοιπόν, έχω βάλει εδώ ένα πυρέξ και έχω ζεστάνει λίγο νερό και θα βάλουμε αυτά μέσα στο νερό. Όσα γίνει η διαδικασία, η προετοιμασία, αυτά θα είναι μέσα στο νερό. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι για να συγκρατήσουν, πρώτον να μην γλιστράει το κεμπάπ, πρώτο είναι αυτό, και δεύτερον να μην καούν οι άκρες μέσα στο φούρνο που θα το βάλουμε σε γκριλ. Λοιπόν, θα πάρουμε το blender, γιατί δεν πρέπει να υπάρχουν κομματάκια του κρεμμυδιού μέσα στο λιμά μας. Βάζουμε και το σκόρδο μέσα. Βοηθάμε λίγο. Έχουν τρελαθεί τα τζιτζίκια σήμερα. Τώρα θα μπορούσα εγώ να του βάλω 2-3 σταγόνες νερό για να βοηθήσει να το κάνει εντελώς πάστα, αλλά δεν θέλω να βάλω υγρά καθόλου. Οπότε θα επιμένουμε λίγο. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει το κρεμμύδι. Το αδειάζουμε όλο μέσα. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε να προσθέσουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Είπαμε, εδώ είναι ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά. Αυτή δεν δίνει γεύση, αλλά δίνει χρώμα. Και λίγο παραπάνω να βάλετε, δεν θα κάνει κάποια ιδιαίτερη διαφορά στη γεύση. Εδώ είναι ένα κουταλάκι κίμινο. Εδώ είναι πάστα τσίλι, μπόλικο μαύρο πιπέρι, καλό να είναι φρεσκοτριμμένο, αρκετό, αλάτι, 5-6 γραμμάρια. Θα βάλω και μετά θα δω. Το μυστικό είναι το ανακάτεμα. Το ανακάτεμα πρέπει να γίνει 10 λεπτά ίσως και παραπάνω, μέχρι να αρχίζει να βγάζει τις ίνες. Θα δείτε να σπρίσει
λίγο ο κιμάς. Έτσι, και αρχίζω και το ανακατεύω. Μερικοί βάζουν και μαζί με το κρεμμύδι να χτυπήσετε στο μπλέντερ και μία πιπεριά φλωρίνης κόκκινη ή κόκκινη πιπεριά, γενικά αυτές οι μεγάλες κόκκινες πιπεριές. Να δω το αλάτι και μετά θα αρχίζω να το χτυπάω. Το ανακάτεψα αρκετά για να δω αν πήγε το αλάτι παντού. Θα βάλω λίγο ακόμα. Τελείωσε και είναι αρκετό. Και αρχίζω και το ανακατεύω πολλή ώρα και θα σας δείξω μετά από 10 λεπτά πώς θα είναι. Δεν θα σας κρατάω τώρα 10 λεπτά, αλλά θα σας δείξω πώς θα γίνει. Λοιπόν, τώρα θέλω να σας δείξω πώς είναι, πώς έχει γίνει. Κοιτάξτε, έχει γίνει πάστα. Βλέπετε? Και βγήκανε οι ίνες, έχει ασπρίσει και αυτή είναι η υφή που πρέπει να έχουν για να κολλήσουν. Βλέπετε? Ωραία, άρα 10 λεπτά θα το ζυμώνετε τον κιμά καλά. Λοιπόν, και τώρα έτσι όπως είναι πρέπει να το βάλουμε τουλάχιστον για μία ώρα στο ψυγείο. Αυτό που είναι καλό, όπως είναι αν είναι ας πούμε να κάνετε κάποιο μπάρμπεκιου την Κυριακή, να φτιάξετε το κιμά από το Σάββατο, να ετοιμάσετε. Το σκεπάζω λοιπόν με μεμβράνη και μπαίνει στο ψυγείο για μία ώρα. Και φυσικά με τι θα το συνοδέψουμε το κεμπάπ μας? Με τις πιτούλες. Και αντί να αγοράζουμε τις πίτες αυτές που πουλάνε στα σούπερ μάρκετ που έχουν συντηρητικά, θα τα φτιάξουμε μόνοι μας, γιατί είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, και σας λέω τα υλικά. Εδώ έχω 250 ml νερό χλιαρό. Μέσα σε αυτό βάζω 7 γραμμάρια μαγιά ξηρή. Ανακατεύω. Εδώ έχω ένα κουτάλι της σούπας ελαιόλαδο, επίσης μέσα. Και εδώ έχω μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Ωραία, έτοιμο το κοκτέιλ μας, το έχουμε ανακατέψει. Εδώ έχω ζυγισμένο 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, θα το κοσκινήσω. Ωραία. Κάνω μία λακκουβίτσα και προσθέτω το κοκτέιλ μου μέσα σιγά σιγά. Σιγά σιγά παίρνουμε από τα τυχώματα. Πρέπει να κάνουμε μία μαλακιά εύπλαστη ζύμη. Από αυτό το ποσό αλεύρι, από 400 γραμμάρια, θα μας βγουν 8 πιτούλες. Λοιπόν, και αρχίζω και ζυμώνω, παίρνοντας τα όλα από τις άκρες. Φυσικά θα το αφήσουμε και αυτό να φουσκώσει λίγο. Μπορείτε να το κάνετε ταυτόχρονα, δηλαδή να ετοιμάσετε τον κιμά, να βλέπετε πως λειτουργεί το αλεύρι. Λέμε πολλές φορές, έχω πει, να μην είμαστε σίγουροι για το κάθε αλεύρι. Θα προσθέσω ακόμα νεράκι λίγο να μου πάρει όλο το αλεύρι.
μερικές σταγόνες είναι παραπάνω. Να μαζέψω τώρα όλο το αλεύρι. Λοιπόν, έχω μαζέψει, βλέπετε, όλο το αλεύρι από τα τυχώματα. Κάνουμε μία μπάλα, βάζουμε στη μέση και την κλείνουμε λοιπόν με μία πετσέτα και όπως είναι το βάζουμε σε ζεστό μέρος. Τώρα έχει λίγο αέρα εδώ στην κουζίνα, οπότε θα το βάλω μέσα στο φούρνο για να φουσκώσει. Λοιπόν, έχει περάσει μία ώρα, λίγο φούσκωσε το ζυμαράκι μας, αλλά δεν χρειάζεται και παραπάνω, διότι πίτες είναι αυτές, δεν είναι κέικ. Λοιπόν, όμως έχει φουσκώσει. Και τώρα να το ζυγίσω όλο το ζυμάρι. Για να το μοιράσω σε ίσα κομμάτια. Είναι 650 γραμμάρια. Οπότε 650 γραμμάρια δια 8 θα μας βγουν γύρω στα 81 και κάτι γραμμάρια η κάθε πίτα. Οπότε έτσι όπως έχουμε το μπαλάκι, και κάθε ένα στη μέση. Ωραία. Και ελάτε να ζυγίσουμε το κάθε κομμάτι. Πόσο είναι? Δεν θα ζυγίσουμε το κάθε. Περίπου θα ζυγίσουμε το ένα. 88 γραμμάρια. Λοιπόν, οπότε το κάθε κομματάκι το φτιάχνουμε μία μπαλίτσα. Και θα βάλουμε για άλλα 10 λεπτά να ηρεμήσει λίγο. 10 λεπτά, 1/4. Λοιπόν, αφού σχηματίσαμε 8 μπαλάκια, θα τα σκεπάσω τώρα με μεμβράνη και θα αφήσω για 10 λεπτά να ξεκουραστούν. Και θα συνεχίσουμε σε 10 λεπτά. Όσο θα ξεκουράζεται το ζυμαράκι μας, βάζουμε ένα τηγάνι μικρό, δηλαδή με διάμετρο 20 εκατοστά, σε χαμηλή προς μεσαία ένταση, δηλαδή από τις 9 που είναι εμένα το πιο δυνατό, θα το βάλω 6 και ας ζεσταίνεται χωρίς λάδι, χωρίς τίποτα, έτσι όπως είναι. Λοιπόν, πέρασαν περίπου 20 λεπτά και τώρα ελάτε να φτιάξουμε τις πίτες μας. Βάζουμε λίγο αλεύρι. Παίρνουμε το πρώτο μπαλάκι, βάζουμε και στην αρχή το ανοίγουμε λίγο με τα χέρια. Προσπαθούμε εξ αρχής να δώσουμε κυκλικό σχήμα. Μην φοβάστε να δίνετε αλεύρι εδώ, διότι αυτό είναι πίτα, δεν είναι ψωμί δηλαδή. Και προσπαθούμε τώρα να το κάνουμε τη διάμετρο αυτή που έχει το τηγάνι μας, είπαμε γύρω στα 20 εκατοστά. Εντάξει, αν θα είναι λίγο μεγαλύτερο ή μικρότερο δεν θα μας μαλώσει κανείς, έτσι δεν είναι? Αλλά προσπαθούμε για το τέλειο. Και προσπαθούμε σε όλη την πίτα το πάχος να είναι ίδιο. Τόσο λεπτό
θέλει ακόμα λίγο. Ωραία. Λοιπόν, έτοιμη είναι και πάμε να το βάλουμε τώρα στο τηγάνι μας που έχει ζεσταθεί. Ακριβώς. Και όσο ψήνεται αυτό, θα ανοίγω το δεύτερο. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας δείξω τώρα, θα πάω την κάμερα λιγάκι πιο κοντά. Βλέπετε αυτές τις φουσκαλίτσες που έχει βγάλει. Με το που βγάζει τις πρώτες φουσκαλίτσες, έτσι όπως είναι, γυρνάω και περιμένω να πιάσει και από την άλλη μεριά και πάλι θα το γυρίσω. Δεν θέλουν πολύ, δηλαδή ούτε πρέπει να ροδοκοκκινήσουν. Ξέρετε πώς είναι οι πίτες αυτές που παίρνουμε στα σουβλατζίδικα, έτσι. Είναι αυτό το χρώμα του αλευριού, του ψωμιού, χωρίς να είναι ιδιαίτερα ψημένο. Ψημένο από την άποψη ότι να αλλάζει το χρώμα. Ξαναγυρνάω. Βλέπετε, για να το πετύχω το στρογγυλό, το κυκλικό σχήμα, το γυρνάω συνέχεια. Έτοιμο. Και ελάτε τώρα να σας δείξω. Κοιτάξτε φουσκάλες. Βλέπετε. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο το γυρνάω άλλη μία. Βλέπετε πως σηκώνεται. Αυτό τώρα στη μέση έχει κενό. Μπορούμε να το κόψουμε, θα σας δείξω, θα σας το ανοίξω ένα, βλέπετε πως είναι. Θα σας το ανοίξω ένα και θα δείτε ότι μπορούμε να βάλουμε ή τυρί ή οποιαδήποτε γέμιση μέσα. Είναι λεγόμενες αραβικές πίτες. Απλά υπάρχει συνταγή με μαγιά και υπάρχει συνταγή που είναι χωρίς μαγιά. Αυτή την πίτα μπορείτε να τη ψήσετε, δηλαδή να τη φτιάξετε σχήμα έτσι όπως το σας έχω δείξει και να το βάλετε στο φούρνο επίσης. Λοιπόν, τώρα μόλις έδωσε την πρώτη μυρωδιά, γυρνάω, βλέπετε, έχει λίγο πάρει χρώμα, τόσο χρειαζόμαστε, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω. Στη διάρκεια μπορούμε να το γυρνάμε έτσι με το χέρι για να ψήνεται ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Λοιπόν, και μόλις πήρε και από αυτή τη μεριά, βλέπετε πόσο είναι έτοιμο και πάμε να βάλουμε το δεύτερο. Έχω βάλει εδώ ένα ξύλο, θα το δείτε μετά. Πάμε τη δεύτερη. Και ανοίγω την τρίτη. Λοιπόν, δείτε τις φουσκάλες πόσο γρήγορα τις βγάζει, βλέπετε. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πως αρχίζει και το ανοίγει. Βλέπετε. Και γυρνάμε τώρα ανάποδα. Και συνεχίζει να το ανοίγει.
δημιουργεί κενό από μέσα. Λοιπόν, βλέπουμε πως είναι από κάτω, μια χαρά, βγάζουμε και αυτό. Και πάμε να βάλουμε την τρίτη. Γυρνάμε. Βγάζουμε και αυτή. Βλέπετε πόσο όμορφα είναι. Λοιπόν, τώρα βλέπετε ότι το αλεύρι που πέφτει πάνω στο τηγάνι από τις πίτες μας αρχίζει και μαυρίζει. Και για να μην μας χαλάει το αισθητικό μέρος, απλά με ένα χαρτάκι το ρίχνουμε. Καθαρίζουμε δηλαδή, για να είναι χωρίς αλεύρι. Και τώρα και το τέταρτο. Και τα υπόλοιπα θα φτιάξω εκτός κάμερας και θα το ανοίξω μόλις θα είναι έτοιμα. Με το που βλέπουμε τις πρώτες φουσκάλες αυτές, γυρνάμε και θα το βγάλουμε σε 2-3 λεπτά, ούτε καν 3 δηλαδή. Το γυρνάμε λίγο έτσι, όχι, θέλει ακόμα. Λοιπόν, γυρνάμε και αυτό. Έτοιμο και αυτό. Και συνεχίζω εγώ εκτός κάμερα. Λοιπόν, και ελάτε άλλη μια φορά το τελευταίο να δείξω, μήπως κάποιος δεν πρόλαβε. Λοιπόν, βάζω αλεύρι, βάζω το μπαλάκι και αρχίζω με τα δάχτυλα να ανοίγω, να σχηματίζω ένα κύκλο. Όσο γίνεται πιο πολύ και πιο ομοιόμορφο. Προσθέτουμε αλεύρι, δεν φοβόμαστε. Λοιπόν, και όταν είδαμε ότι το ανοίξαμε αρκετά με τα δάχτυλα, παίρνουμε τον πλάστη και αρχίζουμε κάνουμε κυκλικές κινήσεις, δηλαδή το γυρνάμε έτσι και ανοίγουμε τη διάμετρο που θέλουμε. Είναι αρκετό αυτό, βλέπετε, είναι στρογγυλό, είναι ομοιόμορφο, το πάχος του παντού είναι ίδιο, περίπου αυτό, και τα ψήνουμε. Βλέπετε πως άνοιξε, πόσο ωραίο είναι. Δηλαδή αυτό τώρα, άμα θα το κόψετε λίγο με το μαχαιράκι, είναι τσέπη και μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Δείτε το. Λοιπόν, το βγάζω και βάζουμε το επόμενο. Βέβαια δεν ξεχνάμε να καθαρίζουμε το τηγάνι με καμένο αλεύρι. Λοιπόν, έτοιμες οι πίτες μας, βλέπετε πόσο ωραίες είναι. Βγήκανε 8 κομμάτια. Μπορείτε να τα κάνετε, αν είναι 6 μερίδες, μπορείτε να κάνετε μεγαλύτερα μπαλάκι, να τα κάνετε πίτες πιο μεγάλες και να το ψήσετε σε πιο μεγάλο τηγάνι. Λοιπόν, και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τώρα τα κεμπάπ. Λοιπόν, και βάζουμε φυσικά στο φούρνο να προθερμαίνεται σε γκριλ. Ωραία, και πάμε να φτιάξουμε τα κεμπάπ.
Λοιπόν, εδώ έχω πάρει ένα μακρόστενο σκεύος και έχω βάλει λίγο νερό μέσα. Θα βάλω ακόμα λίγο. Απλά όταν θα πέφτει το λίπος να μην καίγεται. Ωραία. Και θα μου πεις γιατί πήρα το μακρόστενο. Για να χωρέσει με αυτό το τρόπο το καλαμάκι μας. Και θα στάζει εδώ. Εσείς μπορείτε να το φτιάξετε. Αν έχετε μία σχάρα κανονική, ειδική σχάρα για τα κεμπάπ, μπορείτε να το κάνετε και πάνω στη σχάρα. Εγώ θα κάνω με αυτό το τρόπο. Λοιπόν, επειδή έχουμε γύρω στο 1 κιλό εδώ κιμά, θα μας βγουν από 100 γραμμάρια, ίσως και λιγότερο, γιατί τα καλαμάκια μας δεν είναι πάρα πολύ μεγάλα. Θα ζυγίσω εγώ το ένα. Λοιπόν, μισό από αυτό. Ωραία. Λοιπόν, θα ζυγίσω εγώ από 100 γραμμάρια τώρα για να τα έχω έτοιμα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, μου βγήκαν 11 από 115 γραμμάρια κιμά το κάθε ένα. Λοιπόν, τώρα, εδώ έχω ένα σκεύος, ένα πυρέξ και του βάζω κρύο νερό για να βουτάω τα χέρια μου. Βουτάω τα χέρια, παίρνω ένα μπαλάκι, το βάζω και απλώνω με αυτό το τρόπο. Φιξάρομαι εδώ. Μετράω. Οκ, μια χαρά. Λοιπόν, απλώνω ακόμα. Κάνω αυτό το σχέδιο και το βάζω. Και με αυτόν τον τρόπο θα κάνω όλα τα κεμπάπ. Βουτάω τα χέρια. Παίρνω το επόμενο μπαλάκι. Χτυπάω ανάμεσα στις παλάμες. Βάζουμε στη μέση στο κιμά το καλαμάκι, απλώνω λίγο, το πάω στο μάκρος που θέλω, φιξάρω μπροστά, φιξάρω και εδώ, έτσι, και κάνω το σχήμα. Και συνεχίζω εγώ και μόλις θα το ολοκληρώσω θα ανοίξω πάλι την κάμερα. Λοιπόν, τη σχάρα τη βάζουμε ψηλά. Και δείτε πως το έχω βάλει και το βάζω κάτω στο γκριλ, κάτω από το γκριλ, και σε 10 λεπτά θα τα γυρίσουμε. Λοιπόν, πέρασαν 10 λεπτά, το βγάζω. Προσεκτικά. Πήρανε το πρώτο χρώμα, βλέπετε, από πάνω, και τώρα θα τους γυρίσω έτσι. Λοιπόν, το αλλάζω. Πήρα ένα ταψάκι, μία σχάρα, και τώρα θα τις γυρίσω και θα τις βάλω έτσι για να ψηθούν και από την άλλη μεριά.
Και να το σερβίρω, θα βάλω και 2 ντομάτες να ψηθούν μαζί και βάζω μέσα στο φούρνο πάλι. Ψηλά για άλλα 10 λεπτά. Λοιπόν, περάσαν άλλα 10 λεπτά, οπότε τα βγάζουμε, κλείνουμε το φούρνο. Και οι ντομάτες έχουν ψηθεί, οπότε ελάτε να το σερβίρουμε. Εδώ έχω κόψει κρεμμύδι με λίγο μαϊντανό. Παίρνουμε το πιάτο, βάζω 2 πιτούλες. Βγάζουμε και τα καλαμάκια. Βάζουμε μία ντοματούλα. Την πιέζουμε λίγο, έχει ψηθεί. Λίγο αλατάκι. Λίγο κρεμμυδάκι. Λίγη πάπρικα καυτερή, λίγη πάπρικα γλυκιά και να δείτε το πιάτο μας. Αριστούργημα. Εντάξει. Καλή όρεξη. Φτάσαμε μέχρι το τέλος με ένα υπέροχο πιάτο κεμπάπ με πίτες σπιτικές. Εγώ θα το δοκιμάσω και εσείς να το φτιάξετε. Αν φτάσετε μέχρι εδώ και σας άρεσε συνταγή και σας άρεσε και περιεχόμενο, μην διστάσετε να κάνετε μια εγγραφή, να πατήσετε το like, να μου γράψετε σχόλιο, να προωθήσετε το βίντεο και να πατήσετε φυσικά το καμπανάκι για να μην χανόμαστε. Αριστούργημα. Δοκιμάστε. Δοκιμάζω λίγο. Κόβω ένα κομματάκι μαζί με την πιτούλα και μαζί με τη ντοματούλα και το δοκιμάζω εννοείται. Εντάξει, σόλο παιδιά. Φτιάξτε το. Αυτό έχω να σας πω. Μόνο φτιάξτε το παιδιά. Έχω τα σάλια, πάω να φάω. Sorry. Τι φλανάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Γεια σας. Και εννοείται ότι για ένα παιδάκι μπορείτε να κάνετε ένα τυλιχτό. Θα πάρετε ένα κεμπάπ, θα του βάλετε μία ντοματούλα, αν θέλει το παιδί, θα βάλετε και κρεμμύδια, έτσι, αν το αρέσει, και τα μεγάλα παιδιά κάνει έτσι, και
Και το τρώει το παιδάκι και τυλιχτό. Γεια σας! Καλησπέρα, καλημέρα. Γεια σας λέμε και είμαστε μέσα. Τι κάνατε, πώς είστε? Εγώ ο λίγων ασθενής. Ναι, με βρήκε το ρεύμα. Είμαι πάρα πολύ επιρρεπής σε αυτό, δηλαδή είμαι πολύ πιο ευαίσθητη στο ρεύμα παρά στο air condition και στο ανεμιστήρα. Λοιπόν, και επειδή τις τελευταίες μέρες που έχει λίγο αλλάξει ο καιρός και είναι πιο ωραίος από την άποψη ότι δεν χρειάζεται να έχεις όλη μέρα air condition όπως είμαστε όλο το καλοκαίρι, ανοίγω την πόρτα που είναι εδώ στη κουζίνα, μπαλκονόπορτα, και ακριβώς απέναντι υπάρχει ένα μεγάλο παράθυρο. Τώρα, άμα θα το δείξω έτσι θα φαίνεται. Ναι. Αυτό εδώ είναι ένα μεγάλο παράθυρο τέλος πάντων, το οποίο ανοίγω και είναι και μπαλκονόπορτα στο σαλόνι που είναι διαμπερές στο σπίτι. Και προφανώς και προχθές που έφτιαχνα ένα βίντεο, ίδρωσα κιόλας και με βρήκε. Έκανα το τεστ, δεν έχω τίποτα, δεν έχω κανένα άλλο σύμπτωμα εκτός από μπούκωμα. Τίποτα άλλο. Και γιατί άνοιξα από δόθεν? Γιατί θα κάνουμε ένα μικρό unboxing. Box δεν το λες. Λοιπόν, unboxing από bag. Λοιπόν, τέλος πάντων, είχα παραγγείλει, έχω ορισμένα 3 πραγματάκια στη παρουσίαση, τα οποία βασικά είχε, τώρα σε προσφορά ήταν, γι' αυτό και το παράγγειλα, γιατί όλο και κάτι κερδίζεις, ειδικά ένα εργαλείο που το ήθελα πολύ και δεν ήταν σε έλλειψη, και τώρα που το έχουν φέρει, ήμουνα τυχερή και το βρήκα και σε προσφορά. Προφανώς βάλανε μαζί με τα άλλα. Εντάξει, είναι ένα εργαλείο το οποίο δεν παίρνει η μέση νοικοκυρά τέλος πάντων. Οι επαγγελματίες το παίρνουν, οι σεφ. Ή αυτοί που έχουν λόξα σαν εμένα. Τέλος πάντων, πάμε να ξεκινήσω. Και είναι ένα θερμόμετρο. Θα μου πεις, Αλμπίνα, θερμόμετρο δεν έχεις? Έχω. Θα φέρω και το άλλο για να το συγκρίνουμε. Λοιπόν, εγώ είχα τέτοιο θερμόμετρο, ηλεκτρονικό και αυτό, με μπαταρία, το οποίο χρησιμοποιώ στη ζαχαροπλαστική. Έτσι. Μπορείς να το μετρήσεις και στο κρέας, αλλά μπορείς να το μετρήσεις, εδώ έχει ένα καρφί, έχει on-off, ανάβει, έχει ένα ταμπλό το οποίο σου δείχνει τη θερμοκρασία. Βλέπετε τώρα μου δείχνει ότι μέσα στη κουζίνα έχω 30 βαθμούς. Δεν το λες και δροσιά. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχω ένα τέτοιο, το οποίο έχει ένα καρφί εδώ. Αν το καρφώνεις σε κρέας ή οτιδήποτε, ζαχαροπλαστική κτλ., καταλαβαίνεις αμέσως πόσους βαθμούς χρειάζεται. Συνήθως χρειάζεται αυτό στις κρέμες, ειδικά στη κρέμα πατησιέρ, λοιπόν, η οποία όταν την χτυπάς, το βούτυρο και η κρέμα πρέπει να έχουν ίδια θερμοκρασία. Αν δεν θα έχουν ίδια θερμοκρασία, τότε υπάρχει περίπτωση να μην βγει σωστά η κρέμα. Τέλος πάντων, είναι πολλές οι χρήσεις του, αλλά εγώ κυρίως γι' αυτό μετράω. Όμως, υπάρχει και αυτό εδώ, το οποίο εγώ ήθελα πάρα πολύ καιρό και ήταν σε έλλειψη. Σε παρουσίαση ήταν και στο cookshop. Αν θα πήγαινε σε κάποιο άλλο μαγαζί, προφανώς θα το έβρισκα. Αλλά επειδή είμαι πελάτης εκεί, λέω γιατί να τρέχω. Εντάξει, δεν ήταν και επίγον. Λέω όταν θα το φέρουν, θα το φέρουν. Και το φέρανε και το βάλανε σε προσφορά. Και η τιμή του ήταν 40 κάτι ευρώ. Εγώ το πήρα 10 ευρώ πιο κάτω, δηλαδή 31,90.
Λοιπόν, και τι είναι αυτό? Ανοίγω και σας δείχνω. Είναι, προφανώς το ξέρετε, το έχετε δει. Είναι ένα θερμόμετρο το οποίο μπαίνει, δείτε το τώρα, είναι ένα ταμπλό, έχει ένα καλώδιο, το οποίο το καλώδιο μπαίνει εδώ, έχει και αυτό καρφί, το καλώδιο αυτό είναι μεταλλικό και έχει και εδώ ένα καρφί, το οποίο έχει ένα καπάκι εδώ, ένα καρφάκι, το οποίο μπαίνει μέσα σε κρέας, άμα θέλουμε να φτιάξουμε roast beef, ψητό κρέας, ή θέλουμε να είναι ακριβώς στη θερμοκρασία που πρέπει να είναι το rare, το medium rare, το cooking well και όλες αυτές οι διαβαθμίσεις του κρέατος για να φάμε κρέας έτσι όπως πρέπει να είναι, όχι να μας βγει στεγνό, να μην μας βγει, να μην ψηθεί κτλ. Λοιπόν, τέλος πάντων, υπάρχουν θερμοκρασίες, αν θέλετε θα σας πω σιγά σιγά. Όταν θα φτιάξουμε το roast beef που μου ζητήσανε οι κυρίες, θα σας εξηγήσω ακριβώς πώς λειτουργεί, αλλά προφανώς το ξέρετε. Απλά θα σας πω τους βαθμούς που θέλει το κάθε ψήσιμο, δηλαδή το κάθε level, κάθε επίπεδο. Λοιπόν, και αυτό μπαίνει στο κρέας, το κρέας στο φούρνο, βγαίνει απ' έξω από το φούρνο μαζί με το καλώδιο και όπως είναι αυτό εδώ το καντράν, το οποίο σου γράφει, του λες ας πούμε ότι θέλω medium rare, το steak. Και εδώ γράφει σε πόσους βαθμούς πρέπει να είναι, νομίζω οι 50-55 βαθμούς είναι medium rare. Και εδώ γράφει και όταν έρχεται η ώρα το κρέας να είναι μέσα στη καρδιά του 50 ή 55 βαθμούς, αρχίζει και χτυπάει εδώ το τέτοιο καμπανάκι ότι ήρθε η ώρα να το βγάλετε. Λοιπόν, και έτσι δεν καίγεται και έχεις ένα κρέας και το ευχαριστιέσαι. Λοιπόν, αυτό έχει εδώ πίσω δύο μαγνητάκια τα οποία κολλάνε πάνω στην κουζίνα δίπλα στην πόρτα. Οπότε τη νιώθει όλη τη θερμοκρασία που έχει. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό πήρα, είχε 41 ευρώ, εγώ πήρα 31 ευρώ. Με γεια μου, το ήθελα πάρα πολύ καιρό, θα χαρεί και ο γιος μου, ο οποίος κάθε φορά μου λέει «Αμάδρε, Αλμπίνα, πότε θα το πάρεις?» Ο γιος ο μεγάλος που μαγειρεύει καλά και αυτός. «Πότε θα το πάρεις, πότε θα το πάρεις?» Να, το πήρα. Λοιπόν, να βλέπετε εδώ στην εικόνα γράφει, δηλαδή σου γράφει τους βαθμούς και πόση ώρα θέλει. Sorry παιδιά που κάνω έτσι γιατί μετρώει η μύτη μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο. Έχει και δύο μπαταρίες, θα διαβάσουμε και το manual, τι θα μας πει. Και αυτό που πήρα επίσης είναι δύο εργαλεία κουζίνας, τα οποία ήθελα επίσης, αυτό που μαζεύω της KitchenAid τη σειρά. Και είναι μία σπάτουλα, θα μου πεις Αλμπίνα σπάτουλα δεν έχεις, έχω σπάτουλα, αλλά αυτή είναι σπάτουλα scrap, η οποία θα σας δείξω τώρα. Είναι αυτή εδώ, της KitchenAid πάλι, το Empire Red, το χρώμα που παίρνω εγώ. Είναι σκληρή, ναι μεν είναι από σιλικόνη, αλλά έχει εδώ ένα σίδερο, το οποίο σίδερο πάει μέχρι εδώ πάνω, γι' αυτό και λέγεται scrap, νομίζω, scrap λέγεται, scraper σπάτουλα, η οποία δηλαδή κάνει πάρα πολύ καλή κίνηση, καθαρίζει πολύ καλά και το κάδο του μίξερ, αλλά και τέλος πάντων, αυτό που πρέπει, το μπολ ανάμειξης και όλα αυτά. Είναι πολύ σκληρό, βλέπετε, και είναι αρκετά ψηλό, μεγάλο. Αυτό και για πλύσιμο πάει. Και αυτό που ήθελα είναι το peeler καινούριο, επίσης της KitchenAid, το οποίο είναι πάρα πολύ ντουρός. Παλιά δεν τα έφερνε, τώρα άρχισε να τα φέρνει, προφανώς ζητάνε. Λαβή του είναι, τη νιώθεις ας πούμε, και έχει καπάκι που κλείνεις και προστατεύεις την λεπίδα. Αυτά τα δύο, δηλαδή η σπάτουλα, ναι, και η σπάτουλα peeler έχει
Έχουν από 12 ευρώ και 90 λεπτά το καθένα. Έτσι. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ψώνια μου που είχα παραγγείλει και μου φέρανε σήμερα. Λοιπόν, και στην αρχή του βίντεο σας έχω δείξει και μία κατσαρόλα μικρή, την οποία την πήρα εχθές στο Lidl και την ήθελα γιατί είδα τη διαφήμιση την προπερασμένη εβδομάδα και είπε ότι θα είναι στο μαγαζί από Δευτέρα, πόσο είχαμε εχθές, 2 Σεπτεμβρίου, και πήγα εγώ το πρωί και είχε πάρα πολλά, δηλαδή δεν παίρνει ο κόσμος, προφανώς επειδή είναι βαριά, επειδή δεν υπάρχουν λεφτά, δεν ξέρω, αλλά ο κόσμος δεν ψωνίζει, και εκτός των άλλων φοβούνται αυτές τις κατσαρόλες που είναι μαντεμένες και τα λοιπά, γιατί δεν τις έχουν συνηθίσει. Άμα θα τις συνηθίσει θα καταλάβετε πόση οικονομία θα κάνετε στο ρεύμα. Αυτή η κατσαρόλα, απλή κατσαρόλα που θέλει μαγείρεμα, ας πούμε, η φασολάδα, π.χ. Τα μουλιάζουμε τα φασόλια και το πρωί τα βράζουμε. Πολλοί κόσμος το βάζει στη χύτρα. Εγώ δεν βάζω στη χύτρα. Δηλαδή, ο χρόνος που με παίρνει να βράσω τα φασόλια ή οποιοδήποτε όσπρο κτλ. Σε αυτές τις κατσαρόλες είναι ίδιος με τη χύτρα, αυτή τη χύτρα τη κλασική. Και εκτός των άλλων, σας είχα πει, καταρχήν είναι ο χρόνος βρασμού πολύ πιο γρήγορος και δεύτερο είναι ότι κρατάει το φαγητό μέχρι πάρα πολλή ώρα. Όπως έφτιαξα το παστίτσιο στα ενέθλιά μου και σας είπα ότι το είχα βγάλει από το φούρνο στις 2 η ώρα το μεσημέρι και στις 8 η ώρα το βράδυ ακόμα ήταν ζεστό. Και εχθές έφτιαξα μπριάμ πριν το μεσημέρι. Λοιπόν, και χρησιμοποίησα αυτό το της Emile Henry, το κόκκινο, το σκεύος που είχα πάρει το τελευταίο, το ταψάκι αυτό, το μεγάλο, το κόκκινο. Έκανε ένα φαγητό λουκούμι. Όταν λέμε λουκούμι, λουκούμι. Οκ, λοιπόν, αυτά είναι κορίτσια. Εγώ δεν σας προσπαθώ να σας πείσω κτλ. Απλά εξηγώ το λόγο γιατί εγώ είμαι πορωμένη με αυτά, γιατί πιστεύω ότι κερδίζω πάρα πολύ χρόνο. Δηλαδή δεν με κουράζει, με ξεκουράζει το μαγείρεμα και εκτός των άλλων το αποτέλεσμα είναι super wow. Το σημερινό φαγητό όμως ήταν μερακλίδικο εντελώς, δηλαδή τι να σας πω, μεγάλη χάρη σας. Δηλαδή σας το δίνω, παρόλα που ήμουνα έτσι, που μπορούσα να φτιάξω μια συνταγή πάρα πολύ εύκολη, μπαμ να την τελειώσω. Λοιπόν, λέω, όχι, σήμερα έχει κεμπάπ, θα δείξω στα κορίτσια να τα φτιάξουν, να ευχαριστηθούν, να φάνε κτλ. Είναι σούπερ. Δηλαδή, φάτε το, φτιάξτε το, φάτε το, αλλά να τα φτιάξετε με τις πιτούλες που σας δείχνω. Λοιπόν, μέχρι εδώ ήταν το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Θα κάνω μία δημοσκόπηση, γιατί έχω στο νου μου τώρα 2 πράγματα να κάνω για την Κυριακή και θέλω να δω ποιο θα προτιμήσετε. Θα το δείτε στην κοινότητα, να έχετε το νου σας. Λοιπόν, σας φιλώ πολύ, γεια σας.